το χρήμα, ο Σατανάς, έρχεται το τέλος σας, Εβραίοι. Έρχεται το τέλος σας. Έλα ρε πλάκα κάνεις. Ναι, λέει παρακαλώ. Έρχεται το τέλος σας. Εβραίοι, Μασόνοι, του χρήματος, όλο μάδι, έρχεται το τέλος σας. Υπάρχει Θεός. Υπάρχει Θεός. Λογαριάζεται. Τι να πας στο τέλος. Σας είσαι πέντε. Lady Gaga. Όχι ρε μάλλον. Ήταν εισαγμένοι σε κακός. Οι Έλληνες εξαφανικοί δεν είστε σωστοί. Έπρεπε να τους παραδώσετε τους Εβραίους να φέρουν. Εξυπνότεροι στη φάση. Δεν είστε σωστοί οι Έλληνες. Πολεμένοι στο Σατανά στο χρήμα. Ο Αρχιεπίσκοπος σας ο Δημήτρος είναι του Σατανά. Το τροπή του. Λύφει τον Ομπάμα. Στην ενθρόνηση, τέλος πάντων, όταν ορκίστηκε ήταν στο τραπέζι, σαν το χανουμάκι του έκανε. Αφήστε τα χανουμάκια. Κυρία Ελένη, ελάτε να βγούμε φωτογραφία, κυρία Ελένη. Ελένη, σας έκανε. Πάντως είσαι εξαμένη. Για ποιο σнимάει πατριά. Είσαι του Σατανά. Κυρία Ελένη, Έπρεπε να είχατε φύγει όλοι από φίλες τους πιέσετε. Να λύσουν το Κυπριακό, να λύσουν τα πάντα. Εσείς θέτε. Κάθεστε και το χρήμα κοιτάτε. Άμα φεύγατε όλοι, θα λύνανε οι Αμερικάνοι το Κυπριακό. Θα πιέζαν τους κουτούρους, θα ελευθερωνόταν. Δεν είναι τόσοι. Η δύναμή σας είναι μεγάλη, αλλά δεν το ξέρετε καθόλου. Μία φωτογραφία ακόμα, κυρία Ελένη.